Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, μαγνητοσκοπημένο live reading από 31 Δεκεμβρίου μέχρι 6 Ιανουαρίου. Μπαίνουμε και στο καινούριο χρόνο. Θα ήθελα να σας ευχηθώ ένα καλό 2019 γεμάτο υγεία πάνω απ' όλα και ευτυχία. Εύχομαι πραγματικά τα όνειρά σας να πραγματοποιηθούν, κάθε σας ευχή, και να είστε πραγματικά εκεί, στο σωστό σημείο, εκεί που αισθάνεστε και θέλετε να είστε μέσα σας. Καταλάβατε πώς το εννοώ? Αν δεν το καταλάβατε, το είπα λίγο μπερδεμένα. Συγγνώμη για τη φωνή μου. Σας έχω πει ότι είμαι λίγο κρυωμένη. Συγγνώμη για τα reading. Ξέρω ότι τα περιμένετε, παιδιά, να γίνω λίγο πιο καλά για να μπορέσω να σας τα πω, γιατί και εμένα μην νομίζετε είναι πολύ δύσκολο. Δεν είναι εύκολο όσο νομίζετε. Λοιπόν, ξεκινάμε γρήγορα γιατί είναι μαγνητοσκοπημένο. Πρέπει να το κάνω σύντομα αυτό το reading. Να μιλήσουμε για τους κρυούς μας. Επίσης να σας πω bonus card. Έχουμε για τους καρκίνους. Λοιπόν, κρυαράκια μου, εδώ πέρα βλέπω ότι είστε σε μία θέση ισχύος. Υπάρχει μια μεγάλη ασφάλεια και μια σιγουριά σε ό,τι πράγματα θέλετε να κάνετε, ό,τι έχετε στόχο. Επίσης μου βγαίνει ο ήλιος, που είναι καταπληκτική κάρτα για να μπει έτσι ο χρόνος. Μου λέει ευτυχής κατάληξη, θαυμάσιες νέες ιδέες που οδηγούν σε επιτυχία και έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Θεωρώ ότι ό,τι αποφάσεις να πάρετε ξεκάθαρες και δυναμικές θα σας δώσουν τη λύση που θέλετε και την ασφάλεια που θέλετε, και επίσης θα υπάρχει εξέλιξη σε ό,τι είναι αυτό που σας βασανίζει και σας απασχολεί. Επίσης θα ήθελα να πω ότι για τις γυναίκες περισσότερο κρυούς, ένα άτομο του αέρα, δηλαδή δίδυμος, ζυγός υδροχόος, ή ένα άτομο της γης, ταύρος, εγώ και Ρωσή Παρθένος, παίζει κάποιον ρόλο για αυτή την εβδομάδα. Άρα το μήνυμα της εβδομάδας είναι move on, κρυέ, εξέλιξη, βλέπω πράγματα που οδηγούν σε επιτυχία και φως στη ζωή σου, γιατί είχε πέσει λίγο σκοτάδι. Συμβουλές από τους αρχαγγέλους είναι ανέπνευσε, πάρε αρκετές βαθιές αναπνοές και ξέπνευσε αργά για να αφυπνείς την ενέργειά σου και να παρατήσεις παλιές συνήθειες. Νομίζω ότι το βρίσκεις, κρυέ μου, από μια πολύ καλή απόφαση που θα πάρεις. Πάμε για τα ταυράκια μας, που τα ταυράκια, μάλιστα βγαίνει και η κάρτα σας, θα ήθελα να πω. Ακούστε αγαπημένοι μου ταύροι, καταρχάς η κάρτα η ενότητα μας έχει να μας πει για παραδοσιακές απόψεις ή μεθόδους, πνευματικοί οργανισμοί, αναζητήστε προστάτες ή ομοειδεάτες φίλους. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ίσως συναντήσετε ένα άτομο από το παρελθόν, το οποίο μπορεί να το είχατε συναντήσει σε έναν εργασιακό χώρο ή να το συναντήσετε κάπου σε μια κοινωνική εκδήλωση. Είναι ένα άτομο το οποίο εσείς θέλατε να τραβήξετε μπροστά, αλλά κάπως θα πισωγυρίσετε και θα κοιτάξετε πάλι πίσω. Ίσως να σκεφτείτε γιατί ήσασταν από αυτό το άτομο μακριά. Κάτι θα σας κάνει όμως και θα υπάρξει ένα πισωγύρισμα, ένας δισταγμός για να προχωρήσετε. Θεωρώ ότι αυτό το άτομο θα το συναντήσετε ή μάλλον σε γιορτές, σε μια κοινωνική εκδήλωση, ή είναι ένα άτομο το οποίο εργάζεστε μαζί ή εργαζόσασταν μαζί. Πάντως μπορεί να είναι και ίσως να ήταν κάτι το οποίο δεν είχατε σκεφτεί, ότι θα μπορούσατε όντως να κάνετε κάτι πιο σοβαρό ή δεσμευτικό μαζί του, είτε επαγγελματικά είτε ερωτικά. Είσαι από τη φύση σου σύμβουλος και πολλοί άνθρωποι ευεργετούνται από την καθοδήγηση και τη σιγουριά σου, μας λένε οι αρχάγγελοι για εσένα. Λοιπόν, τώρα ό,τι έχει να κάνει με τα διδυμάκια μας. Λοιπόν, διδυμάκια, καταρχάς ένα άτομο της φωτιάς θα παίξει τρομακτικό ρόλο αυτή την εβδομάδα. Μπορεί να είναι κρυός, λιοντάρι ή τοξότης. Μηνύματα θα πέσουν τα οποία θα έχουν επιτυχία, θέλω να σου πω, και ένα ξαφνικό συμβάν που απαιτεί άμεση προσοχή. Πρέπει λίγο να κοιτάξεις το χρόνο σου, να εκμεταλλευτείς το χρόνο σωστά και να σκέφτεσαι προσεκτικά τα πράγματα. Ένα άτομο ίσως σου στείλει μήνυμα
και σου προσφέρει κάτι. Εγώ θεωρώ ότι θα είναι για καλό και θα σε ολοκληρώσει κατά μία έννοια. Και κοίτα λίγο τα ζώδια της φωτιάς. Λες να παίξεις κανένα ερωτικό μηνυματάκι, διδυμάκι μου. Και οι συμβουλές των αρχαγγέλων μας λένε να είσαι σαφής σχετικά με αυτό που επιθυμείς και να εστιάζεις σε αυτό με ακλόνητη πίστη. Άρα, όντως θα σου προσφέρει κάτι, αλλά πρέπει εσύ λίγο να τσεκάρεις, να δεις αν είναι αυτό που θες πραγματικά ή μήπως γίνεις λίγο παρορμητικός και ύστερα το μετανιώσεις. Who knows? Λοιπόν, και πάμε στα... Μάλιστα, καρκίνοι μου, υπέροχα τα χαρτιά σας. Θα ήθελα να σας πω ότι μου βγαίνει για αυτή την εβδομάδα ότι θα έχετε θρίαμβο, θα έχετε μία τρομακτική επιτυχία. Ίσως ξεπεράσετε και ένα δίλημμα που έχετε και σας φέρει στην επιτυχία που θέλατε. Πάρα πολύ καλά χαρτιά. Επίσης, μου βγαίνει ο υπότιτλος του νερού που θα μπορούσα να ήσασταν εσείς καρκινάκια μου, αλλά μου λέει και κάτι υπέροχο αυτά τα χαρτιά, ότι είναι έρωτας η πρόταση γάμου, ανάγκη για εξισορρόπηση των αισθημάτων, μια πρόσκληση σε κοινωνική εκδήλωση. Θεωρώ ότι πρέπει λίγο να βγείτε και μάλλον θα βγείτε τώρα την πρωτοχρονιά και κάτι πανέμορφο θα σας βγει. Εμπνέομαι ότι είναι ερωτικό και γιατί όχι. Λοιπόν, οι αρχάγγελοι για κάποιο λόγο μας συμβουλεύουν υγιεινός τρόπος ζωής. Να ακολουθείς μια υγιεινή διατροφή, να κοιμάσαι αρκετά και να ασκήσεις συχνά για άρεστη υγεία. Ίσως να σου λέει να μαζευτείς και από κρεπάλες που θα έχει αυτές τις όμορφες γιορτινές μέρες που θα γίνει αλλαγή του χρόνου. Και bonus card μου βγήκε ότι είναι μια αγάπη που σε προβληματίζει, που δεν εξελίσσεται και αυτό φταίει γιατί δεν υπάρχει αρκετή έλξη ή χημεία για να μπορέσει αυτή η σχέση να προχωρήσει. Άρα θεωρώ μου καρκίνε μου, γιατί μπορεί να σου παρουσιαστούν άλλα πράγματα πιο ωραία, πιο μεγάλα. Λοιπόν, πάμε στα λιονταράκια μας, τα οποία... Μάλιστα, πολύ ωραία τα χαρτιά, αγαπημένα μου λιοντάρια. Γιατί μου δείχνει ότι επιτέλους εσείς υπάρχει κάτι το οποίο σας πονάει. Το θέμα είναι ότι επειδή το έχετε δεχτεί τα πράγματα έτσι όπως είναι, πλέον ξεπερνιέται αυτό το πράγμα. Και το θέμα είναι ότι ξεπερνιέται γιατί θα γίνουν πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα που θα πρέπει εσείς να αποφασίσετε και θεωρώ ότι επειδή μου βγαίνει το άστρο, ότι θα συμβεί επιτέλους, θα πάρετε ένα μονοπάτι αυτό που εύχεστε. Δηλαδή, ίσως αυτή η αλλαγή του χρόνου να πραγματοποιήσει κάποια όνειρα που επιθυμούσατε, κάποιες επιθυμίες, το οποίο το βρίσκω πραγματικά φοβερό, λιοντάρι μου, και οι αρχάγγελοι μου συμβουλεύουν ότι να είσαι θαραλέος και να υπερασπίζεσαι τα πιστεύω σου. Και θεωρώ ότι έχει μεγάλη συνοχή, γιατί θάρρος έχει να καταλάβεις τις πληγές σου και έτσι θα θεραπευτείς, θάρρος έχει να πάρεις σωστές αποφάσεις σου και έτσι θα πραγματοποιηθούν τα όνειρα που θέλεις. Τέλειες κάρτες. Λοιπόν, και πάμε στα... Λοιπόν, ακούστε Παρθένου μου, φιλιά στον Τιμόθεο και στην Αθηνά. Θα ήθελα να πω ότι εδώ πέρα, αγαπημένη μου Παρθένη, μου λέει το εξής. Υπάρχει μία σχέση, ένας δεσμός, περισσότερο ερωτικό μου βγαίνει, αλλά εντάξει, θα μπορούσατε να το πείτε και εσείς και σε επαγγελματικό, το οποίο μου λέει το εξής, ότι εσείς έχετε δεσμευτεί συναισθηματικά, είστε εγκλωβισμένοι από κάποιο δέσιμο που έχετε, από κάποιο δεσμό, αλλά είστε συναισθηματικά δεσμευμένοι, ίσως τυφλοί για κάποια πράγματα που δεν βλέπετε. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει με μια κατάσταση τριών ατόμων ή εσείς να μην βλέπετε μια αλήθεια μπροστά σε μια σχέση που έχετε, η οποία μπορεί να είναι πασιφανής. Ερωτική βέβαια μου βγαίνει η εβδομάδα, αλλά επειδή μου βγαίνει ένα 4 της γης που λέει είσαι πολύ απρόσεκτος ή πολύ προσεκτικός με τα χρήματα, καλές επιχειρηματικές αποφάσεις, προσφορά προς τους λιγότερους τυχερούς, θεωρώ έχει να κάνει περισσότερο ότι έχετε εγκλωβιστεί τόσο πολύ συναισθηματικά και είστε τόσο αμυντικοί που και πάλι κάνετε λάθος και δεν βλέπετε κάτι το οποίο είναι πασιφανές μπροστά σας. Τι να εννοεί αυτό, Και προσέξτε με τι διδύμους μπλέκεται αυτή την εβδομάδα. Διόραση. Βοηθάω την πνευματική σου όραση να αφυπνιστεί πλήρως, έτσι ώστε να μπορείς να δεις καθαρά την ουράνια αγάπη. Νομίζω υπάρχει συνοχή σε αυτό. Ίσως να είστε εγκλωβισμένοι και τόσο πληγωμένοι στη σκέψη σας που όντως να παρουσιάζετε ένα πρόσωπο στη ζωή σας
το οποίο να μην έχετε εκτιμήσει σωστά. Αλλά εδώ πέρα μου λέει ο Αρχάγγελος ότι θα σε βοηθήσει. Βέβαια σας είχα πει και την προηγούμενη εβδομάδα, μην μπλέκετε με παλιοκαταστάσεις, δεν είναι καθόλου ευνοϊκό. Και όχι δηλαδή με καταστάσεις που δεν είναι ξεκάθαρες. Λοιπόν, πάμε στα ζυγάκια μας, που εδώ πέρα οι ζυγοί παλεύουν και αντιστέκονται με τους δαίμονές, θα έλεγα, ή με τους άλλους ανθρώπους. Είναι έτοιμοι για όλα να υποστηρίξουν τα θέλω τους και το ίδιο τους το εγώ. Παίρνουν επίσης, δεν ξέρω αν έχουν να κάνουν με ένα αυστηρό περιβάλλον καταπιεστικό που πρέπει κάπως να αντιμετωπίσουν και να ανταπεξέλθουν. Όμως μου βγαίνει ο βασιλιάς του νερού, που σημαίνει ότι σύν ότι θα συναντήσει ένα άτομο ίσως που θα μπορέσει λίγο να σε μαλακώσει από ένα αυστηρό περιβάλλον ή μια αυστηρή στάση που έχεις εσύ για τη ζωή σου, και λίγο θα μαλακώσεις και εσύ αυτή την εβδομάδα. Ίσως να συμβουλεύει να μαλακώσεις γενικά, ζυγέ μου. Είσαι σε μια θέση άμυνας, σε μια θέση πολύ αμυντική. Ένα άτομο μεγαλύτερο από σένα σε ηλικία ή ένα άτομο εξουσίας ή ένας κρυός, θα ήθελα να πω, παίζει ρόλο αυτή την εβδομάδα για σένα και λίγο σου φέρνει τα πάνω κάτω. Αλλά μου βγαίνει και ένα ζώδιο του νερού που μπορεί λίγο να μαλακώσει και να καλμάρει την κατάσταση. Πάντως είναι σαν να έχεις μία θέση άμυνας και να προσπαθείς να υπερασπιστείς τα πιστεύω σου και να υπάρχουν άνθρωποι που να θέλουν να τα καταπατήσουν. Αλλά οι συμβουλές των Αρχαγγέλων μου λένε το εξής. Θυμήσου ποιος είσαι. Αρχάγγελος Μιχαήλ. Είσαι ένα πανίσχυρο, στοργικό και δημιουργικό παιδί του Θεού. Είσαι πολύ αγαπητός. Αυτό πρέπει να θυμάσαι, ζυγέ μου. Να μην θεωρείς ότι είναι όλοι εχθροί σου. Να προσπαθείς να μάθεις από τον κάθε άνθρωπο τι σου προσφέρει και το μαλακό και το σκληρό χαρακτήρα, και από εκεί και πέρα θα δεις ότι θα βγεις νικητής και θα τα καταφέρεις και εσύ ο ίδιος. Λοιπόν, ό,τι έχει να κάνει, μάλιστα πάνω σε 10 κάτι θα συμβεί, αγαπημένοι μου Σκορπιοί, για εσάς θα ήθελα να πω. Κάτι που θα ξεπεράσετε. Λοιπόν, εσείς μετά από έναν μεγάλο πόνο θα σας έρθει μια τεράστια χαρά, αγαπημένοι μου. Μια ολοκλήρωση, μια χαρούμενη ολοκλήρωση, σχεδόν σαν να ζείτε στο μικρό σπίτι στο λιβάδι. Και μου βγαίνουν οι εραστές, αγαπημένοι μου Σκορπιοί, που θεωρώ ότι θα είναι μια ερωτική ολοκλήρωση και ίσως περισσότερο από εσάς να βρείτε και την αδελφή ψυχή σου. Κάποιες σχέσεις θα γίνουν στενότερες. Καλή υγεία μου λέει γενικά, αλλά θεωρώ ότι είναι μια σούπερ κάρτα και πολύ ερωτική για σας Σκορπιοί και σας λέω και συγχαρητήρια γι' αυτό. Λοιπόν, Αρχάγγελος Μιχαήλ, σε προστατεύω ενάντια στις κατώτερες ενέργειες και περιφρουρώ εσένα, τους αγαπημένους και το σπίτι σου. Νομίζω ότι είστε οι νικητές αυτής της εβδομάδας, Σκορπιοί μου, έτσι πιστεύω. Και συνεχίζουμε με τους τοξότες, που οι τοξότες κάνουν ένα τέλος για να έρθει μια καινούρια αρχή στη ζωή τους, να ανατείλει μια καινούρια αρχή, και αυτή η αρχή θα έρθει με το ζώδιό σας, εννοείται αγαπημένοι μου τοξότες, το οποίο θα έρθει η ισορροπία που επιτέλους θέλετε στη ζωή σας. Συγγνώμη. Φανταστικές κάρτες θα ήθελα να πω, γιατί επιτέλους έρχεται καταρχάς οι σχέσεις που μπορεί να μην τελειώσετε μια σχέση, μπορεί μια σχέση να έρθει στο επόμενο επίπεδο και πραγματικά να βρείτε τη χρυσή τομή ανάμεσα σε εσάς τους δύο και όντως να μπορέσει ο ένας να συμπληρώνει τον άλλον. Αλλά μπορεί όντως και να τελειώσετε κάτι και όταν τελειώσετε με το παλιό, όντως να βρείτε κάτι στη ζωή σας το οποίο να σας συμπληρώνει πραγματικά και να νιώθετε την απόλυτη ισορροπία και ηρεμία και ευχαρίστηση και χημεία. Και αυτό το άτομο μπορεί να το βρείτε στο χώρο της εργασίας σας, θέλω να σας πω, αλλά επίσης το 3 της γης μου λέει είναι η δύναμη της δημιουργικότητας, αναγνώριση για ένα έργο υψηλής ποιότητας, να είσαι ομαδικός παίκτης. Άρα, εκτός από τα ερωτικά, θα μπορούσα να πω ότι ό,τι καινούριο έχετε κάνετε με τα επαγγελματικά είναι πάρα πολύ καλή περίοδος για καινούρια πράγματα. Και όντως εδώ πέρα οι αρχάγγελοι μου λένε αλλαγή σταδιοδρομίας. Ο σκοπός της ζωής σου πυροδοτεί μια ευλογημένη αλλαγή σταδιοδρομίας. Άρα άλλαξε τη ρότα στο τοξότη μου και νομίζω ότι έτσι θα το βρεις. Τώρα ό,τι έχει να κάνει
Μάλιστα. Λοιπόν, για τα εγωκεράκια μας, εδώ πέρα βλέπω ότι, ακούστε να δείτε, εγώ καιροί μου, καταρχάς, ο υπότης είστε εσείς σε αυτό το ρίξιμο, που τι σημαίνει? Είστε τρομακτικά απαισιόδοξοι, βλέπετε εμπόδια παντού για κάποιο πράγμα, έχετε χάσει τον ύπνο σας, γιατί διστάζετε να κάνετε βήματα μπροστά. Και αυτά τα βήματα μπροστά που θέλετε να κάνετε τα βλέπετε σαν εμπόδια. Είναι λάθος. Αυτό που πρέπει να σκεφτείτε είναι ότι κάθε βήμα που θα κάνετε μπροστά θα είναι επιτυχημένο. Πρέπει να προχωρήσετε, γιατί μόνο έτσι θα βρείτε την επιτυχία. Ξεπεράστε οτιδήποτε κι αν σας έχει αγχώσει και αν σας έχει στρεσάρει, σας κρατάει πίσω, σας κρατάει στάσιμος. Η επιτυχία λοιπόν βρίσκεται μπροστά, εκεί πρέπει να πάτε. Και οι αρχάγγελοι μου λένε, είσαι εξαιρετικά ευαίσθητος σε ενέργειες και συναισθήματα αυτή τη στιγμή και υπάρχει τρομακτική συνοχή γιατί φοβάσαι. Σεβάσου τον εαυτό σου και τα αισθήματά σου και προχώρα, σεβάσου εσένα, δεν μπορείς να μείνεις πίσω εγώ καιρέ μου. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με τους υδροχόους. Λοιπόν, εσύ υδροχόε μου θα μάθεις ένα σημαντικό συμβάν που θα κεραυνοβοληθείς. Στην αρχή θα σου έρθουν τα πάνω κάτω, ίσως χάσεις τη γη κάτω από τα πόδια σου, αλλά να ξέρεις ότι αυτό θα είναι περαστικό και θα δεις που αυτό το συμβάν και αυτό το κεραυνοβόλημα θα σου φέρει το τέλος μιας δύσκολης κατάστασης. Θα αγκαλιάσεις την αλλαγή και περίμενε τα πράγματα να καλυτερεύσουν και θα απαλλαχτείς από ό,τι κι αν είναι αυτό. Ίσως αυτό το κεραυνοβόλισμα, πώς το κλείνω έτσι, όντως να σε κάνει να απαλλαχτείς από κάποια πράγματα και κάποιες κακές συνήθειες. Και έτσι θα σου προσφέρει και έτσι θα έρθει σταθερότητα και επιτυχία στη ζωή σου. Ίσως θες ένα ταρακούνημα, αγαπημένε μου υδροχόη, που θα σε πάει στο σωστό δρόμο. Αυτό μου λένε τα χαρτιά. Και επίσης οι αρχάγγελοι με συμβουλεύουν. Εστιάσου στις ανώτερες προτεραιότητές σου, θα σε βοηθήσουν να οργανωθείς και να κινητοποιηθείς. Ακριβώς, ίσως έτσι προλάβεις και το κεραυνοβόλημα, δηλαδή λίγο να κοιτάξεις τον εαυτό σου και να τον προσέχεις πριν φτάσεις σε αυτό το σημείο. Και τελειώνουμε με τα ψαράκια μας, που ακούστε για άλλη μια φορά, ψάρια μου, εδώ πέρα τι συμβαίνει. Βλέπω μία τοξική σχέση εδώ πέρα που εσείς δεν ξέρετε αν πρέπει να την προχωρήσετε ή όχι. Αυτή η σχέση που έχετε για περισσότερο μπορεί να είναι επαγγελματική είτε ερωτική, μπορεί να σας καλύπτει ένα κομμάτι το οποίο να είναι σημαντικό για σας, αλλά να ξέρετε ότι δεν σας ελευθερώνει την ψυχή και χάνετε τον εαυτό σας μέσα σε αυτό το πράγμα που ζείτε. Το να διστάζετε να προχωρήσετε μπροστά μόνο κακό θα σας κάνει. Εδώ πέρα λοιπόν μου βγαίνει ο τρελός ότι πρέπει να απελευθερωθείς από αυτό το πράγμα. Πρέπει να φύγεις, ψαράκι μου, να κοιτάξεις τον εαυτό σου. Ό,τι και να είναι αυτό που να σε περικλεί, που μπορεί να είναι και κάτι ερωτικό, έντονο πάθος, εδώ μου λέει η ελευθερία, ότι πρέπει να φύγεις. Και αν φύγεις έτσι θα λάβεις αυτό που θέλεις πραγματικά. Όταν θα μπορείς να μην νιώθεις εξαρτημένος από κάτι. Και οι αρχάγγελοι μου συμβουλεύουν και μου λένε αρμονία σχέσεων. Εμείς οι άγγελοι ανοίγουμε την καρδιά κάθε ενδιαφερομένου, οι διαφωνίες και οι συγκρούσεις τώρα απειλείονται. Μάλιστα, λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, σας εύχομαι καλή χρονιά, ένα ευτυχισμένο 2019 και χρόνια πολλά. Σας φιλώ, να είστε όλοι καλά και θα προσπαθήσω πραγματικά, όταν γίνω καλύτερα, να συνεχίζω τα reading, το Mirror Mirror του Ιανουαρίου. Κάντε λίγο υπομονή, 1000 συγγνώμη. Φιλιά και γεια σας.